Θα πρέπει να έχετε υπολογίσει αυτό το ολοκλήρωμα. Το A-στοιχείο το κάνουμε A-στοιχείο τόνος. Κάνουμε τις πράξεις. Μπορείτε να δείτε εδώ αν τυχόν δυσκολευτήκατε και δεν έχετε καταφέρει να το υπολογίσετε. Για το υπολογισμό του επόμενου ολοκληρώματος θα χρειαστούμε μερικές παραγωγήσεις απλές. Γνωρίζουμε τους τύπους ότι η παράγωγος του A-στοιχείου κάνει A-στοιχείο και η παράγωγος του A στη G του Χ μας κάνει A στη G του Χ επί G τόνος του Χ. Αν θέλουμε λοιπόν να παραγωγήσουμε το A στη 5Χ, αυτό μας κάνει A στην 5χ επί 5χ τόνος, μας κάνει λοιπόν 5 επί A στην 5χ. Πόσο κάνει η παράγωγος του A στην μείον 4χ, θα μας κάνει A στην μείον 4χ επί μείον 4χ τόνος, άρα μείον 4 επί A στην μείον 4χ. Πόσο κάνει η παράγωγος του A στην μείον χ, μας κάνει A στην μείον χ επί μείον χ τόνος, άρα μας κάνει μείον A στην μείον χ. Και τέλος, η παράγωγος του a στη μείον χ δεύτερα μας κάνει a στη μείον χ δεύτερα επί μείον χ δεύτερα τόνος. Θυμίζω ότι το μείον χ δεύτερα τόνος είναι καλύτερα αντί για να, το παραγωγήσουμε ως πηλίκο, να βγάλουμε το μείον ένα δεύτερο απ' έξω, δηλαδή να γίνει μείον ένα δεύτερο επί χ και ολοτόνος, άρα θα είναι μείον ένα δεύτερο επί χ τόνος, μείον ένα δεύτερο. Εδώ λοιπόν θα μας βγει μείον ένα δεύτερο επί a στη μείον χ δεύτερα. Απλές παραγωγήσεις νομίζω. Πρέπει να μάθουμε τώρα να σκεφτόμαστε ανάποδα, δηλαδή ποια είναι η αρχική συνάρτηση της A στην 5χ. Είναι η 1 πέμπτο επί A στην 5χ. Οπότε αν παραγωγήσουμε το A στην 5χ θα μας δώσει 5 επί A στην 5χ. Έχουμε και το 1 πέμπτο, θα φύγει και θα μείνει το A στην 5χ. Νομίζω είναι απλό, ας το κάνω. Αν παραγωγήσουμε το A στην 5χ, το έχουμε κάνει εδώ, το 1 πέμπτο βγαίνει απ' έξω. Άρα θα έχουμε A στην 5χ επί 5χ τόνος. Το 5χ τόνος κάνει 5, με το 1 πέμπτο φεύγει και μένει A στην 5χ. Άρα λοιπόν η αρχική του A στην 5χ είναι 1 πέμπτο επί A στην 5χ. Η αρχική του A στην 6χ πόσο είναι? Προφανώς 1 έκτο επί A στην 6χ. Η αρχική του A στην μείον 2χ θα είναι μείον 1 δεύτερο επί a στη 2χ, η αρχική του a στη μείον χ θα είναι μείον a στη μείον χ και εδώ η αρχική του a στη μείον χ δεύτερα, επειδή το a στη μείον χ δεύτερα αν το παραγωγήσουμε θα μας δώσει μείον 1 δεύτερο, άρα εδώ θα βάλουμε το μείον 2 να φύγει με το μείον 1 δεύτερο και να μας δώσει το a στη μείον χ δεύτερο. Μπορείτε να τα επαληθεύσετε.